Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που τιμάτε με την παρουσία σας την εκδήλωση των εγγενείων του Εκλογικού Κέντρου του Συνδυασμού Νέα Αρχή. Του συνδυασμού που θα διεκδικήσει την ψήφο σας στις δημοτικές εκλογές του Νοέμβρη στο νέο καλλικρατικό Δήμο της Ορεστιάδας. Ξεκινώντας αυτή τη διαδικασία, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό στη σειρά ευγενίας πρώτα της κυρίας, την κυρία Βουλευτή Εύρου, κυρία Όλγα Ρενταρή. Ο Λευτέρης Χαμαλίδης πιστεύω ότι θα κάνει μια νέα αρχή για τη Νέα Ορεστιάδα, αυτή την αρχή που θα τη στηρίξουμε μαζί, γιατί την αξίζει αυτός ο τόπος. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλούμε στο βήμα την Βουλευτή Εύρου, κυρία Ελένη Τσαούση. Καλησπέρα. Εγώ πάντα εδώ στέκομαι μπροστά σας με τη διπλή ιδιότητα και σαν βουλευτής, αλλά και σαν πολίτης για 35 χρόνια αυτού του τόπου, γέννημα Θρέμα. Και θέλω να πω ότι πραγματικά, όχι απλώς νιώθω υπερήφανη μαζί σας, πρέπει να νιώθουμε υπερήφανοι όλοι για αυτό που καταφέραμε, για αυτό που καταφέρατε εσείς, η ομάδα σας, Λευτέρη. Να έχουμε ένα συνδυασμό στο Λίδι. Όταν σήμερα διάβασα τα ονόματα, για πρώτη φορά τα είδα μαζεμένα, γιατί όλο το προηγούμενο διάστημα ακούγαμε διάφορα, ακούγαμε για χρήματα, ακούγαμε για πόλεμο και τα... Ένιωθα κι εγώ φόβο, αλλά και μια αγωνία για αυτόν τον τόπο. Γιατί λέω ότι μια πρωτόχρονη διαδικασία έφερε το Λευτέρη του Χαμαλίδη επικεφαλής αυτού του ψηφοδελτίου. Μια διαδικασία με διαφάνεια που πραγματικά αξίζει να δώσουμε συγχαρητήρια σε αυτούς που την εμπνεύστηκαν και που τη διαφύλαξαν, τη δημοκρατικότητά της και τη διαφάνειά της. Έτσι προέκυψε ο Λευτέρης ο Χαμαλίδης και έτσι προέκυψε αυτή η ομάδα. Και όταν λοιπόν μετά από όλο αυτό το διάστημα, από την αγωνία που περάσαμε, είδα αυτά τα ονόματα, όχι απλώς χάρηκα, όχι απλώς ενθουσιάστηκα. Αυτό είναι ένα ψηφοδέλτιο στο Λίδι, είναι ψηφοδέλτιο νίκης. Πραγματικά το πιστεύω ακράδαντα και είναι ένα ψηφοδέλτιο που χωράνε όλοι και πιστεύω, Λευτέρη, η εμπειρία σου, η γνώση σου, η καθαρότητα της ψυχής σου και η δυναμική όλων αυτών των στελεχών είναι αυτά που θα φέρουν την νίκη, που θα δώσουν την ελπίδα, που θα δώσουν αυτό που χρειάζεται αυτός ο τόπος. Γιατί μόνο έτσι θα πάμε μπροστά. Την αξίζει και το Τρίγωνο και η Βύσσα και ο Κυπρίνος και η Ορεστιάδα. Καλή επιτυχία! Καλώ στο βήμα τον Υφυπουργό Εσωτερικών και Βουλευτή Εύρου, κύριο Γιώργο Ντόλο. Αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, είμαστε όλοι εδώ στα εγγένεια του Εκλογικού Κέντρου του Συνδυασμού Νέα Αρχή για να κάνουμε μια νέα αρχή στην τοπική αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα. Για να κάνουμε μια νέα αρχή στο νέο μεγάλο Δήμο της Ορεστιάδας. Για να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε, να δικαιώσουμε αυτό το οποίο τολμήσαμε να κάνουμε σε αυτή την περιοχή. Έναν πανίσχυρο και με δυνατότητες Δήμου. Ένα Δήμο με 40.000 κατοίκους. Ένα Δήμο με 3 τελωνεία. Ένα Δήμο με πανεπιστήμιο. Ένα Δήμο με θαυμάσιους ανθρώπους. Ένα Δήμο με έναν υπέροχο αρχαιολογικό χώρο και με εξασφαλισμένους πόρους. Ένα Δήμο που αποτελεί μοντέλο καλλικράτιου Δήμου. Ένα Δήμο που δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε τις τύχες του σε ανθρώπους που δεν αντιλήφθηκαν το τι λέει ο Καλλικράτης, που δεν φρόντισαν ούτε να διαβάσουν το περιεχόμενο του Καλλικράτη. Πρόκειται για μια μεγάλη τομή, για μια μεγάλη μεταρρύθμιση που ενσωματώνει τις αξίες και τις αρχές της διακυβέρνησής μας. Πρόκειται για μια μεγάλη τομή η οποία μεταφέρει αρμοδιότητες και πόρους στους νέους δήμους,
μεταφέρει αρμοδιότητες και πόρους στις αιρετές περιφέρειες. Μεταφέρει αρμοδιότητες και πόρους στην ελληνική περιφέρεια γενικά. Μεταφέρει πολιτική ισχύ. Μεταφέρει δύναμη. Μεταφέρει οικονομική εξουσία. Είναι μεγάλα τα διακυβεύματα πλέον. Αυτό είναι το μέγα πολιτικό διακύβευμα. Θα πάει καλά αυτό το εγχείρημα, ναι ή όχι? Μπορούμε να το εμπιστευτούμε σε ανθρώπους που δεν το πίστεψαν? Μπορούμε να το εμπιστευτούμε σε ανθρώπους που ήταν απέναντί του? Ή θα εμπιστευτούμε τη νέα εκείνη γενιά των ανθρώπων που πιστεύουν στις μεταρρυθμίσεις, που πιστεύουν ότι αυτή η χώρα μπορεί να αλλάξει, που πιστεύουν πραγματικά ότι αυτή η περιοχή μπορεί να αλλάξει, που πιστεύουν πραγματικά ότι αυτός ο νέος Δήμος μπορεί να αποτελέσει παράδειγμα σε όλη την Ελλάδα. Οι πολίτες της Ορεστιάδας απαιτούν τέλος πια σε αυτόν τον τρόπο της διαχείρισης. Απαιτούν διαφάνεια, καθαρά χέρια, καθαρά πρόσωπα, καθαρές κουβέντες. Οι πολίτες της Ορεστιάδας απαιτούν για αυτή την περιοχή αξιοποίηση όλου του και κινητοποίηση όλου του έμψυχου δυναμικού για να αξιοποιήσουμε τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Και υπάρχουν πλεονεκτήματα. Υπάρχουν και τα έχουμε εντοπίσει όλοι. Τα αφήνουμε απλώς στην άκρη την επομένη των εκλογών. Θέλω λοιπόν να καλέσω όλους, όχι εσάς που είστε εδώ, όλους τους πολίτες της Ορεστιάδας, να έρθουν και να στηρίξουν αυτή την παράταξη, γιατί πραγματικά έχει εμπεδώσει, γιατί πιστεύει στις αρχές και τις αξίες αυτής της μεγάλης μεταρρύθμισης, γιατί έχει καταφέρει να διαμορφώσει ένα συνδυασμό με νέους ανθρώπους, με ανθρώπους που πρώτη φορά ασχολήθηκαν, οι οποίοι μαζί με τους παλιούς καλούνται να σηκώσουν αυτή την πόλη, αυτόν τον νέο Δήμο, αυτή την περιοχή και να την κάνουν παράδειγμα προς μίμηση. Θέλω να καλέσω αυτούς που μας ακούνε από μακριά σήμερα, που δυσαρεστήθηκαν, που κάτι δεν πήγε καλά, που μπορεί να είχαν και τα δίκαια τους. Και θέλω να τους θέσω το δίλημμα. Είναι δυνατόν να αγαπάει κανείς αυτή την πόλη και αυτή την περιοχή και να απουσιάζει από αυτόν τον αγώνα? Είναι δυνατόν να είναι απέναντι σε αυτή την προσπάθεια που επιχειρεί να φτιάξει στο βόρειο τμήμα του νομού ένα Δήμο μοντέλο? Θέλω να τους καλέσω να στηρίξουν την προσπάθεια. Να αφήσουμε στην άκρη τις όποιες πικρίες. Δεν είναι καιρός για τέτοια. Όλοι μας κατά καιρούς έχουμε τις πικρίες μας. Είναι όμως κρίσιμο το διακύβευμα. Είναι πολιτικό διακύβευμα. Δεν εννοώ κομματικό. Είναι πολιτικό διακύβευμα. Θα πετύχει ο Καλλικράτης, ναι ή όχι στην Ελλάδα? Θα πετύχει ο Καλλικράτης στην Ορεστιάδα, ναι ή όχι? Όποιοι λοιπόν θέλουν να πάμε καλά και στα θέματα της μεταρρύθμισης γενικά και σε αυτήν την πόλη ειδικά, νομίζω ότι πρέπει να στρατευτούν σε αυτή την προσπάθεια. Καμιά φορά, παρόλο ότι είχαν γαλόνια ή έχουν και γαλόνια ή αξίζουν και τα γαλόνια τους, θα πρέπει να έρθουν ως απλοί στρατιώτες. Τους καλεί η πόλη της Ορεστιάδας. Τους καλεί ο νέος Δήμος της Ορεστιάδας, μαζί με τη Βύσσα, μαζί με τον Κυπρίνο, μαζί με το Τρίγωνο. Τους καλεί ο Εύρος, τους καλεί η Θράκη, τους καλεί η Ελλάδα. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να αποτύχουμε. Φοβάμαι ότι, Λευτέρη, είπα πολλά. Θέλω να κλείσω αυτό το χαιρετισμό και να πω ότι σε αυτόν τον αγώνα θα πετύχουμε. Σε αυτόν τον αγώνα το διακύβευμα είναι πάμε καλά σαν Ελλάδα, ναι ή όχι? Πάμε καλά σαν τοπική αυτοδιοίκηση, ναι ή όχι? Πάμε καλά σαν Ορεστιάδα, ναι ή όχι? Και να είστε βέβαιοι ότι αυτή την προσπάθεια την παρακολουθεί όχι ο Εύρος και η Θράκη. Την παρακολουθεί όλη η Ελλάδα. Είναι πραγματικά ένας Δήμος μοντέλο, ένας κλασικός καλλικράτιος Δήμος, και ο Λευτέρος ο Χαμαλίδης μαζί με την παράταξη καλείται να σηκώσει στην πλάτη τους αυτή την προσπάθεια. Εμείς θα είμαστε δίπλα τους.